Δεν έχετε εφημερίδες εδώ. Εγώ για το θέμα μας θα σας ζητούσα να δείξετε τη γελιογραφία του Δημήτρη Χατζόπουλου. Στην τελευταία σελίδα, την είδαμε. Είναι καταπληκτική. Μιλάει σαν μιλάγανε κατεβατά κείμενα και σελίδες εφημερίδων. Λοιπόν, ποια είναι τα θέματα που ρωτάτε και πρέπει να απαντηθούν από το κάθε κόμμα. Εμείς ως ΠΑΣΟΚ, Κίνημα Αλλαγής, απαντήσαμε με μεγάλη σαφήνεια σε ό,τι αφορά τις ενέργειες της αστυνομίας την Κυριακή. Μάλιστα. Ήταν μια πάρα πολύ σωστή ενέργεια. Επιτέλους, για την ΑΣΟΕ λέτε τώρα. Για το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, την παλιά ΑΣΟΕ, όπως τη λέγαμε. Σας έχω πει χίλιες φορές ότι το έσχος αυτό που βλέπουν οι πολίτες που περνούν απ' έξω, με αυτό που γινόταν, με το παράνομο εμπόριο, με το χώρο άντρων ναρκωτικών κτλ., είναι κάτι που τους προκαλεί αλφα απέχθεια και δεύτερον, αν έχουν παιδιά που θέλουν να μπουν στο πανεπιστήμιο, λένε όχι εκεί. Ο ΣΥΡΙΖΑ γιατί το στηρίζει? Ενώ αυτό. Με συγχωρείτε, το στηρίζει, αφήστε κύριε. Με. Τι λέτε, κύριε Οικονόμου, τώρα θέλω να μιλήσω. Αυτό κάνετε εσείς και λέτε ψέματα. Δεν ισχύει. Εγώ θα φύγω, κύριε Οικονόμου. Ποτέ δεν ισχύει. Εγώ δεν θα μείνω στην εκπομπή. Σας προκαλώ. Δεν υπάρχει ποτέ τέτοια αποδοχή από τον κύριε Λοβέρδο. Μα πήγαμε εκεί χθες. Δημόσιο Δημοκρατικό Πανεπιστήμιο. Κύριε Οικονόμου, θέλετε, αντέχετε να συζητήσουμε με τον Δημοσιογράφο? Προφανώς και όχι. Αυτό είναι προβοκάτσια εις βάρος της δημοκρατίας. Αυτό είναι τη δημοκρατική. Αυτή είναι η προσβολή της δημοκρατίας. Ποτέ δεν τα είπαμε αυτά. Αντίθετα, εμείς παρασπιστήκαμε το Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Εσείς θέλετε να βάλετε τα μάτια, γιατί κλείνετε το μάτι και στους ιδιώτες των αγαπητών πανεπιστημίων. Πείτε τα αυτά τώρα. Δεν πιστεύουμε οι νεολαία να είναι μπροστά στην Ελλάδα. Να παίρνει καλούς μισθούς, να έχει δικαιώματα. Εσείς θέλετε να τους κόψετε τους μισθούς, να φοβούνται να κλείνουν τα σπίτια. Κύριε Λοβέρδο, ελάτε. Ναι, δεν είναι κατάσταση όμως αυτή. Δεν είναι όντως, δεν κάνουμε και τίποτα. Ο πολιτικός και δημοκρατικός διάλογος σημαίνει ότι εκφράζονται όλες οι απόψεις. Η δική μου λοιπόν παρέμβαση σχετίζεται με την ενέργεια από πλευράς δημόσιας τάξης. Σχετίζεται με τη γνώμη των πολιτών τη συντριπτική πλειοψηφία. Του 80% και άνω. Που λέει πια όχι αυτή η κατάσταση. Που λέει ότι αν είναι να είναι έτσι, το παιδί μου σε αυτό το καλό πανεπιστήμιο. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών είναι ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Δεν θα το κάνουν μπάχαλο λοιπόν. Δεύτερον, αποδοκιμάζω τις προσκλήσεις Γαβρόγλου για να κατέβει κόσμο στην ΑΣΟΕ. Πάμε στην ΑΣΟΕ, ίδιος δεν πήγε. Δύο πρώην Υπουργοί Παιδείας βρέθηκαν εκεί. Εγώ λέω αποδοκιμάζω τον Γαβρόγλου. Ναι. Αποδοκιμάζω κάθε πολιτικό που πήγε να ανακατευτεί εκεί. Από όποιο κόμμα και αν προέρχεται. Δεν ήταν μόνο από το ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν και από το Μέρα 25, από ό,τι είδα το ρεπορτάζ. Έτσι. Αν είχα κάτι να πω, θα ήταν. Συγγνώμη, κύριε Φάμελε. Θα ήταν, σας παρακαλώ. Ότι έχω αμφιβολία αν ήταν σωστή η ενέργεια και το κόμμα μου έκανε ανακοίνωση γι' αυτή. Ναι, ναι. Γιατί έπρεπε να επιτραπεί στους τύπους να σπάσουν τις κλειδαριές και να μπουν μέσα? Έπρεπε να φυλάει η αστυνομία. Έπρεπε εκεί να τη φυλάξει η αστυνομία, αφού οι Βρετανικές αρχές. Σήμερα είναι εκεί. Η Σύκλη το ζήτησε να κλείσει το πανεπιστήμιο μέχρι τις 17. Ναι. Ήταν ένα επιχειρησιακό, θεωρώ, σφάλμα. Και το κόμμα μου αυτό το επέκρινε, διότι μετά αναγκάστηκαν να κάνουν. Έχω λοιπόν μπροστά μου μια κατάσταση που σας έλεγα ότι από το Σεπτέμβριο θα έχουμε πρόβλημα πανεπιστήμια βία. Μάλιστα. Σε σχέση με την καινούργια νομοθεσία που έχει ψηφιστεί και νάτα. Τι πρέπει να γίνει? Είναι ο ΣΥΡΙΖΑ πίσω από αυτά, κατά τη γνώμη σας? Δεν πιστεύω ότι είναι ο ΣΥΡΙΖΑ πίσω από αυτά. Αλλά δεν ο ΣΥΡΙΖΑ, να κύριε ο ΣΥΡΙΖΑ σε... Σε... Αφήντε, όταν ρωτήσουμε. Σε πολιτικό επίπεδο. Δεν είναι τα παιδιά που αγωνιούνται για το μέλλον του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, Νέα Δημοκρατία λέει ότι είστε εσείς. Τα υποθάλπτω αυτά. Αυτό λέει. Εντάξτε, δεν γίνεται έτσι η συζήτηση, κύριε Οικονόμου. Τώρα με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν τα υποκινεί αυτά, κατά τη γνώμη μου. Πολιτικά τα καλύπτει. Και ήταν η πολιτική κάλυψη, η παρουσία των βουλευτών του εκεί, ήταν πολιτική κάλυψη όσα υπόθηκαν προηγουμένως. Στο προηγούμενο κύκλο συζητήσεων που είχατε, ήταν πολιτική κάλυψη όσα ακούστηκαν και χθες. Γιατί βγήκαν ανακοινώσεις εχθές. Ήταν πολιτική κάλυψη ο πρώην Υπουργός Παιδείας, κύριος Φίλης, να είναι εκεί. Που πρέπει να δώσουμε μήνυμα όλοι μας. Όλοι μας πρέπει να δώσουμε μήνυμα. Ότι σε ό,τι αφορά ζητήματα τάξης και νομιμότητας, είμαστε από μια πλευρά. Γιατί, κυρία Αναστασοπούλου, αυτή είναι η τελευταία μου φράση. Αυτή είναι η τελευταία μου φράση. Είναι ζήτημα δημοκρατίας αυτό. Όποιος είναι δημοκράτης, ναι, δεν θέλει να υπάρχει ανομία και αταξία. Γιατί πάντως όλοι θέλουν την τάξη. Σας παρακαλώ. Θέλω τώρα να κληρώσω εγώ. Θέλω να τελειώσω. Με την τελευταία μου φράση. Δεν εγκρίνουμε καμία κίνηση. Ούτε την τελευταία μου φράση. Ούτε τον αλλάζουμε τον νόμο. Η τελευταία μου φράση δεν είναι και τοποθετήσή μου πλήρης. Όποιος έχει πάρα πολλά λεφτά, κυρία Αναστασοπούλου,
την μπορεί και προστατεύει τον εαυτό του. Η ευταξία και η τήρηση των νόμων αφορά τους φτωχούς, τους μεσαίους. Όχι μόνο θέλουμε την τάξη για την ασφάλεια, αλλά τη θέλουμε αλακάρτ. Δηλαδή, ούτε υποστηρίζουμε την όποια επέμβαση της αστυνομίας που είναι νόμιμη, ούτε βέβαια ψηφίζουμε και νόμους και υποστηρίζουμε νόμους να μπορεί η αστυνομία να επέμβει, να επιβάλλει το αυτονόητο αν υπάρχουν έγκρωμες πράξεις. Αυτό το οποίο ψηφίσαμε πριν από λίγους μήνες. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτή την ευαισθησία, αλλά κύριε Φάμελη, μιλήστε λοιπόν. Περισσότερο. Τι θέλετε να πω, ότι εμείς είμαστε υπέρ των δικαιωμάτων των φοιτητών και του πανεπιστημίου. Μάλιστα. Γιατί ποιος δεν είναι. Εμείς είμαστε υπέρ, κύριε Φάμελη. Ένα δημόσιο δημοκρατικό πανεπιστήμιο. Ένα δημόσιο δημοκρατικό πανεπιστήμιο φοβίζει τη Νέα Δημοκρατία και τον κύριο Όταν ένα δημόσιο δημοκρατικό πανεπιστήμιο φοβίζει τη νεολαία που πάλι στο μάτι. Καλησπέρα σας. Πάμε στην αστυνομία. Τη νεολαία που στηρίζουμε. Απόλυτα. Διαγωνισμός από την εκπομπή σήμερα. Τα έλξη.